Hello guys, σήμερα θα παίξουμε Mystery Murder και ο σκοπός μας είναι να βρούμε αυτόν εδώ πέρα το hacker. Αυτόν εδώ πέρα που μας έχει στείλει friend, αλλά μην το δεχτείτε ποτέ, γιατί το μόνο που θα σας πω είναι ότι θα χάσετε το account σας, ότι μπορεί να βρείτε μπορεί να βρει που μένετε αν το δεχτείτε και τα λοιπά ακόμα πάρα πολλά. Και πάμε Mystery Murder να τον βρούμε. Όπως βλέπετε τώρα πάμε να μπούμε. Τώρα μπαίνουμε. Ωραία. Και κάπως έτσι μπήκαμε. Ποιος είναι αυτός που λέει? Ωραία, ξεκινάμε ωραία. Αλλά θα σας δείξω την άλλη... Δεν ξεκινάμε ωραία. Δεν ξεκινάμε καθόλου ωραία. Δεν μπορώ να μην παίξω τώρα για αυτό το match. Bang! Damn, bro. Damn. Δεν είμαι εγώ να το ξέρεις, δεν είμαι εγώ. Οπ. Έλα κι εσύ. Θα σας δείξω την άλλη φορά που είχα μπει με αυτόν. Και καλύτερα που θα σας το δείξω για να ξέρετε και τι είχε γίνει. Και γι' αυτό πάμε να σας δείξω τη μέρα που τον βρήκα και τι έγινε. Και 1, 2, 3, κατσάπα. Εδώ είναι όλα, εδώ πέρα είναι όλα. Δείτε το βίντεο χαλαρά. Ας μην το σχολιάσω ότι έχει μπει ο hacker. Ας μην το σχολιάσω ότι έχει μπει ο hacker. Ας μην το σχολιάσω ότι έχει μπει ο hacker, bro. Ας μην σκοτώσω... Έχει μπει ο hacker, bro. Τι... Έχει μπει ο hacker. Έχει μπει ο hacker. Έχει γίνει χαμός, bro. Έχουνε μαζευτεί όλοι. Bro, τι γίνεται? Bro, τι γίνεται, bro, θα παίξει και αυτός. Κάτσε λίγο, bro. Παιδιά μου στέλνει invite, bro, παιδιά μου στέλνει invite. Δεν το βλέπετε την εικόνα. Bro, αγχώνομαι πάρα πολύ. Μου έστειλε invite. Παιδιά μου έστειλε invite, bro. Μου έστειλε invite, παιδιά. Bro, μη με χακάρεις, φίλε. Πού είναι, bro? Νάτας. Bro, μου έστειλε invite, bro. Τι με κυνηγάει, ρε? Bro, τι με κυνηγάς, άσε με, ρε. Άσε με, ρε. Bro, τι με κυνηγάει, ρε, ο άλλος. Bro. Και όπως είδατε, μάγκες μου, αυτός είναι ο hacker. Και θα κάνουμε κι άλλο επεισόδιο για αυτόν εδώ πέρα το hacker. Γι' αυτό να είστε έτοιμοι για το άλλο επεισόδιο. Και θα τα πούμε στο άλλο βίντεο. Τα λέμε. Και θα τα πούμε στις 5 η ώρα τα ξημερώματα.